Καλώς ορίσατε φίλοι μου. Σήμερα, όπως βλέπετε και από το τίτλο, έχουμε Jumbo Haul και όχι μόνο, είναι και μερικά πραγματάκια έτσι χριστουγεννιάτικα, τα οποία δεν τα έχω πάρει από το Jumbo, τα έχω πάρει από διάφορα άλλα μαγαζάκια. Ό,τι είναι θα σας λέω. Ήρθε η στιγμή να στολίσω το χριστουγεννιάτικο δέντρο, το οποίο το λατρεύω. Είναι η αγαπημένη μου περίοδος, οι μέρες των Χριστουγέννων, και κάνω σαν μικρό παιδάκι κάθε φορά για όλα αυτά τα χαζά, τα χριστουγεννιάτικα, τα λαμπάκια, σοκολατάκια, δώρα, όλα αυτά τα λατρεύω. Τώρα θα σας δείξω τι έχω αγοράσει εγώ, ποιες είναι οι επιλογές μου για το χριστουγεννιάτικο στολισμό του δέντρου και όχι μόνο. Είναι και μερικά πραγματάκια όπως για το τραπέζι του σαλονιού και για το τζάκι του σπιτιού. Πήρα αυτόν εδώ το δίσκο, ο οποίος είναι για το τραπεζάκι του σαλονιού, και έχω πάρει και μερικά πραγματάκια για να τα βάλω εδώ μέσα. Τώρα θα σας τα δείξω. Για το χριστουγεννιάτικο mood, έτσι. Έχω πάρει αυτό εδώ. Θα του βάλω ένα κεράκι εδώ μέσα, στη μέση. Είναι αυτό εδώ, το οποίο πάει κάπως έτσι, φανταστείτε το. Και μετά έχω πάρει αυτά εδώ. Και θα το βάλω κάπως έτσι. Και εδώ πέρα στη μέση θα πάει αυτό το στρογγυλό, το χριστουγεννιάτικο με το κεράκι στη μέση. Και τώρα θα σας το δείξω μισό πώς θα πάει όλο μαζί. Μου αρέσει, είναι έτσι όπως το είχα φανταστεί. Αυτό. Οπότε όταν φύγουν τα Χριστούγεννα απλά θα βγάλω αυτά, θα κρατήσω το δίσκο και θα βάλω κάτι άλλο σε κεράκι και κάτι άλλο διακοσμητικό για το σαλόνι. Αυτό εδώ, το οποίο είναι ξύλινο, τα Jumbo. Θα το βάλω κάπου διαγώνιο στο τραπεζάκι του σαλονιού. Πήρα αυτές εδώ τις κάλτσες, οι οποίες είναι τόσο κουκουλιάρικες και τόσο Christmas mood. Θα τις βάλω στο τζάκι να κρέμονται έτσι. Αυτές τις πήρα από το 1 ευρώ, 1,20 και 1,20, γιατί τις είχε στο Jumbo, αλλά κόστησαν 4 ευρώ. Ενώ, δηλαδή 4 και 4, κάπου εκεί, 8. Χωρίς λόγο. Αυτά εδώ, τα 4, τα οποία επίσης τα πήρα από το 1 ευρώ, γιατί στα Jumbo τα είχε πολύ ακριβά χωρίς λόγο. Θα σας το δείξω στο τέλος πώς θα βγει. Τώρα είναι λίγο δύσκολο να το καταλάβετε. Από το 1 ευρώ και τα 2 είναι, νομίζω, γυρλάντες λέγονται αυτά, δεν είμαι και σίγουρη. Ένα αυτό, το πιο έτσι γυαλιστερό, και αυτό το πιο πεθαμένο πράσινο, να το πω. Και τα έχω μπλέξει γιατί δεν ήθελα να πάρω αυτό που μου κάνει λίγο καρναβαλέ, ενώ το πράσινο πολύ γυαλίζει, να το πω έτσι. Το χρώμα μου αρέσει, απλά γυαλίζει πάρα πολύ. Και ούτε ήθελα να βάλω δύο ίδια από αυτό, γιατί θα ήταν σαν μαύρο κάπως είναι, το πράσινο χάνει λίγο. Θα μπλέξω και αυτά εδώ μέσα και θα το δείτε πώς θα βγει. Επίσης από το 1 ευρώ, αυτό εδώ, το οποίο θα πάει στο τζάκι και θα κρέμονται έτσι τα πόδια του χιονάνθρωπου κάτω, με ένα ψεύτικο κεράκι, να πάει στην άλλη άκρη του τζακιού. Τα λευκά έτσι ξύλινες λεπτομέρειες μου αρέσουν πάρα πολύ. Και για το τραπεζάκι της κουζίνας, αυτό εδώ, για να πάει στο κέντρο του τραπεζιού, και από πάνω να του βάλω αυτό εδώ, το οποίο είναι πάλι μια ξύλινη λεπτομέρεια με ένα κεράκι, και θα πάει, ξέρω, κάπως έτσι. Έχω πάρει από τα Jumbo αυτή εδώ τη φάτνη, η οποία έχει και φωτάκια. Θα σας το δείξω. Είναι έτσι. Και τώρα πάμε για το καλύτερο. Το καλύτερό μου, το δέντρο. Λοιπόν, ήθελα να κινηθώ σε στραβοκατάπια, σε κόκκινο και λευκό. Μ' αρέσει πάρα πολύ και λίγο αυτό έτσι το candy. Μου βγάζει πολύ Χριστούγεννα. Έχω αγοράσει ένα δέντρο το οποίο είναι πράσινο. Προτιμώ τα πράσινα δέντρα από αυτά που φαίνονται χιονισμένα. Ιδανικά θα το ήθελα λίγο πιο έντονο πράσινο, γιατί είναι και αυτό λίγο πεθαμένο πράσινο. Και ήθελα να είναι πολύ ψηλό και όχι να ανοίγει πολύ προς τα κάτω το δέντρο. Το ήθελα λίγο πιο slim, πιο ίσιο, δεν ξέρω. Στα μάτια μου αρέσει περισσότερο. Οπότε θα σας δείξω πρώτα τα στολίδια που πήρα. Αυτές εδώ τις μπάλες, οι οποίες είναι με λίγο γλιτεράκι. Νάτες εδώ φαίνονται. Πάνω με γλιτεράκι, από κάτω είναι πιο περλέ. Είναι αυτές που γενικά αγαπώ, το κόκκινο έτσι λευκό. Αυτές.
οι οποίες είναι κόκκινες και κάνουν κάποιες λεπτομέρειες λευκές έτσι με γλιτεράκι. Αυτά εδώ μπανίτσες, οι οποίες είναι λευκό με κόκκινο, οι οποίες είναι κάτι σαν φελιζόλ που είναι κολλημένο πάνω το λευκό. Καρδούλες, γιατί όχι. Αυτές εδώ, οι οποίες είναι πάλι κόκκινο ματ με λευκό έτσι γλιτεράκι σχεδιάκια. Πήρα αυτές τις νυφάδες χιονιού, οι οποίες είναι γλιτεράκι και αυτό λευκό. Πήρα αυτές, οι οποίες κάνει έτσι και κάποια μικρή εσοχή, άμα δείτε προς τα μέσα, και αγαπώ επίσης πολύ. Αυτά εδώ τα γλυφιτζουράκια και άλλα γλυφιτζουράκια. Αυτή εδώ ήταν μόνη της και το αστέρι που θα μπει στην κορυφή είναι αυτό εδώ, επίσης γλιτεράκι, έχει πολύ ωραίες λεπτομέρειες. Και αυτό εδώ για να μην φαίνεται σίδερα, στήριγμα του δέντρου. Τα λαμπάκια που διάλεξα είναι αυτά εδώ. Αν θέλετε κι εσείς να μην την πατήσετε όπως εγώ, μην πάρετε αυτά. Όχι ότι είναι άσχημα, απλά εντάξει. Αν το σκεφτόμουν εκείνη τη στιγμή, ίσως να διάλεγα κάτι που να αναβοσβήνει. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε και να το φτιάξουμε μαζί. βίντεο μου για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Μπορείτε να πατήσετε ένα like και να μου γράψετε ένα comment, ένα σχόλιο από κάτω, να μου πείτε τις παρατηρήσεις σας ή τι άλλο θα θέλατε να ανεβάσω. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μουα!